Βάλουμε για λίγο στο ψυγείο, για μισή ωρίτσα, ώστε να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους και να παγώσει, να σταθεροποιηθεί δηλαδή. Και είναι το ένα μείγμα. Και να πούμε ότι είναι ένα γλυκό που θα φτιάξει όλη η ομογένεια. Έτσι. Επειδή. Για να ομογενοποιηθεί το μείγμα, εσύ πιο εύκολα. Δεν ξέρω, σήμερα με συμβουλέψαν οι φίλοι μου ότι λέει ο Μάρκος να γελάω. Γιατί λέει την προηγούμενη φορά είπε ότι δεν σε ξαναβάλει. Γι' αυτό γελάω. Έτσι μου είπαν, δεν ξέρω. Α, επειδή είδαν ότι δεν καταλάβουν τα αστεία την πρώτη φορά, λέει κάνω ότι γελάς, για να μην φανείς, ας πούμε, ότι δεν. Το πετάω. Όχι στα σκουπίδια. Όχι στα σκουπίδια, γιατί είναι ακριβό, Μαρκό. Είναι ακριβό. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο. Φράουλες και φρουκτόζη. Και τα λερώνουμε εδώ πέρα. Τα έχουμε κάνει όλα μια χαρά. Δεν πειράζει. Τι να κάνουμε, σε κουζίνα είμαστε. Λοιπόν, ας το βγάλω αυτό, να το βάλω πίσω. Ανοιχτήρα. Και τώρα, το επόμενο που θέλω να κάνω εδώ πέρα είναι να σπάσουμε τα μπισκότα. Ωραία. Τα μπισκότα αυτά της Euro Diet, τα οποία είναι εκπληκτικά. Και αυτά